πρωτοφανής υπόθεση και ιστορία με τις διώξεις και τις κατηγορίες και τις 4 άρσεις ασυλίας βουλευτών της Χρυσής Αυγής μέσα σε 4 μόλις μήνες δεν είναι μια υπόθεση νέα και φυσικά υποκινείται από ξένα κέντρα εξουσίας. Θέλω να αναγνώσω απλά λίγες φράσεις ενός κειμένου του περασμένου αιώνος, γνησίου κειμένου που περιγράφει απόλυτα την κατάσταση που βιώνουμε σήμερα ως μέλη του εθνικιστικού κινήματος. Διαναφερέσομεν το γόητρον της ανδρείας τους, θα καθίζομεν αυτούς επί του εδωλίου των κατηγορουμένων, παραπλεύρως με τους κλέπτας, τους δολοφόνους και τους παντοειδώς ευτελείς και χαμερπής εγκληματίας. 1903, πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, κεφάλαιο 19. Δυστυχώς, στην Ελλάδα του 2012, οι κλέφτες και οι καταχραστές του δημοσίου χρήματος σπανίως οδηγούνται στη δικαιοσύνη εν αντιθέσει με εμάς και αυτό βεβαίως το γεγονός δι' ημάς περιποιεί τιμήν. Ζητούμε την άρση της ασυλίας μας, οδηγούμαστε και πάλι στο εδόλιο του κατηγορουμένου για να αποδείξουμε ότι έχουμε καθαρά χέρια και κυρίως γιατί ο δρόμος αυτός που περνά μέσα από διώξεις, δίκες, συκοφαντίες, κατηγορίες και ανακρίσεις είναι ο δρόμος που μας οδηγεί τελικά στην καταξίωση, στη συνείδηση ενός ολόκληρου λαού.